Κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Είμαστε έτοιμοι? Ευχαριστώ. Ελληνοτουρκικά. Οι Τούρκοι μας φαρμακώνουν καθημερινά με το φαρμακονήσι όταν πετούν πάνω από αυτό. Δείχνουν τις αγαστές τους και αγαθές τους προθέσεις πάνω από το αγαθονήσι. Η ελληνική κυβέρνηση φαντάζομαι ότι είναι δύσκολο να ξυπνήσει και θα ξυπνήσει μόνο όταν και εφόσον πετάξουν οι Τούρκοι πάνω από το Πελοποννήσι. Χαμογέλασε ο Κορονίτης. Σήμερα εδώ στην τηλεόραση του Α και τιμά το κανάλι μας το πρόσωπο αυτό, θα μιλήσει για τις καταθέσεις. Ο πιο έγκυρος. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Περιποιόταν διάφορους υπουργούς, υφυπουργούς και ούτω καθεξής. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Και βλέπω ότι έρχεται νέα ακρίβεια. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Και δώστε και στον χαμηλό συνταξιούχο. Είναι 2,5 εκατομμύρια, προσέξτε. Έτσι. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Γιάννη Δημαρά, ακριβότερο ως 22% το πετρέλαιο θέρμανσης. Πού πάνε αυτά τα λεφτά? Αυτά τα λεφτά πού πάνε? Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Να προσέχετε καλά όσοι είστε στην Κρήτη, όποιος φτύνει στην Κρήτη 100 ευρώ πρόστιμο. 100 ευρώ το φτύσιμο. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Ναι, άρχισα να φωνάζω. Άρχισα να φωνάζω γιατί έως εδώ. Έως εδώ η εξέλιξη αυτή. Στα νοικοκυριά εκείνα που έχουν πρόβλημα κοινωνικής ανέχειας, ουσιαστικό πρόβλημα κοινωνικής ανέχειας. Κύριε Πρόεδρε, θα μου συγχωρέσετε την αδυναμία, αλλά δεν μπορώ κατά κανόνα να ολοκληρώσω την άποψή μου εάν στην αίθουσα δεν υπάρχει η απαραίτητη ησυχία. Θα μου το καταλογίσετε ως αδυναμία, κύριε Πρόεδρε. Το μετάνιωσε που ανακατεύχεσαι στην πολιτική? Όχι, δεν μετανιώνω ποτέ. Άκουσε, δεν μετανιώνω ποτέ για τίποτα και βασικά δεν μετανιώνω γιατί έμαθα πράγματα. Υπάρχει όμως και η άποψη ότι... Έχω μια πίκρα. Έχω μια πίκρα ότι δεν με εκμεταλλεύτηκαν. Ασφαλώς δεν νοούνται τακτικές οι οποίες μπορούν να βεβαιώνουν τον άσυλο. Τα φύκια έχουν τη ιδιότητα να απορροφούν το διοξείδιο του άνθρακος. Με τα φύκια. Εάν λοιπόν σε όλα αυτά τα μεγάλα πηγάδια της λίμνης που γίνονται πάνω στην Πτολεμαϊδα μπορέσουμε και κάνουμε παραγωγή φύκιων που υπάρχει το know-how στην Ολλανδία, σας παραπέμπω να ψάξετε να το βρείτε από την κυβέρνηση, φίλη κυβέρνηση είναι, μπορούμε να σταματήσουμε τους ρήπους, να μηδενίσουμε τους ρήπους. Για ποιο λόγο γίνεται αυτή η επίθεση? Αυτή η επίθεση γίνεται και είναι στοχευμένη, διότι ο συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς, εδώ και ένα 8μηνο, 10μηνο, έχει ανατρέψει τα πάντα στην πολιτική ζωή του τόπου. Πιστεύω όμως, να σου πω κάτι, μέσα μου πιστεύω στον Καραμανλή. Πιστεύω ότι θα κάνει κάτι που δεν θα μας απογοητεύσει.
νέο. Δίπλα στον ηλικιωμένο. Δίπλα στον επαγγελματία. Δίπλα στο δημοσιογράφο. Δίπλα στον ασθενή. Ελληνική αστυνομία. Δίπλα στον πολίτη. Η νέα στάση άρχισε. Ασφαλώς δεν νοούνται τακτικές οι οποίες μπορούν να βεβαιώνουν τον άσυλο. Πραγματικά συγχαρητήρια, γιατί είναι μια όαση γέλιου σε δύσκολες ώρες που περνάει όλος ο κόσμος. Που θα το φας μέσα σε ξένο περιβολάκι, τρύπες γιατί τρυπάς. Μεγάλε διανοητή, αν ο μπακλαβάς είναι γωνία, η κυβέρνηση τι είναι? Η κυβέρνηση είναι μία και έχει συνέχεια. Πάνσοφε δάσκαλε, αν σας ζητήσω να πείτε κάτι πραγματικά αστείο, θα το κάνετε? Μπορείτε να πείτε μία φράση που να ξεπερνάει τα όρια της γελοιότητας? Η ελληνική πολιτεία, το ελληνικό κράτος, η Ελλάδα, είναι, όπως γνωρίζετε, ένας απολύτως αξιόπιστος εταίρος. Και αυτό το γνωρίζουν όλοι. Εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι γνωρίζω τα πάντα, πολύ περισσότερο δεν έχω την ειδική γνώση του χώρου της παιδείας. Εκείνο το οποίο τουλάχιστον πιστεύω ότι διαθέτω είναι την ικανότητα να μπορώ να ακούσω, να μπορώ να καταλάβω, να μπορώ να κατανοήσω και το κυριότερο όλο, ως άνθρωπος που μέχρι πρόσφατα ήταν νέος, να μπορώ να μιλάω την ίδια γλώσσα με ανθρώπους οι οποίοι πράγματι πολλές φορές όταν θυμώνουν δικαιολογημένα. Το γιατί θυμώνουν, εγώ το καταλαβαίνω. Τουλάχιστον είναι ένα βήμα. Ένα βήμα σημαντικό. Από εκεί και έπειτα ως πολιτικός... Θα έχετε πολιτική ανοιχτών θυρών στο Υπουργείο? Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Τρέμη, όχι απλώς πολιτική ανοιχτών θυρών. Εγώ ξεκινάω χωρίς καμία διάθεση να επιβάλλω απόψεις. Δεν υπάρχουν προηγμένες αποφάσεις. Πιστεύω ότι σε αυτόν τον τομέα, στον τομέα της παιδείας, χρειάζεται ειλικρινής και ουσιαστικός διάλογος. Κορυφαίε μάγιστρε του πνεύματος που η σοφία σας θα φωτίζει για πάντα την οικουμένη. Η ερώτησή μου έχει ως εξής. Ψηλός, λιγνός, καλόγερος και κόκαλα δεν έχει. Τι είναι? Θα ενημερωθώ και θα σας απαντήσω. Δάσκαλε, τι είναι ο έρωτας? Μήπως δεν είναι τίποτα περισσότερο από μία ψευδαίσθηση φυγής από το πεπρωμένο? Δεν έχω να πω τίποτα για αυτό το θέμα άλλο. Ό,τι είχα να πω το είπα. Πάντως είστε ο πρώτος υπουργός αυτής της κυβέρνησης από τις αρχές Δεκεμβρίου που ξεκίνησε αυτή η περίοδος του θυμού των νέων, που αναγνωρίζει δημόσια ότι οι νέοι έχουν και ένα δίκιο να είναι θυμωμένοι. Δεν το έχω ακούσει από άλλον υπουργό αυτής της κυβέρνησης. Έχουν δίκιο βεβαίως, διότι όταν διαψεύδονται όνειρα, όταν διαψεύδονται προσδοκίες, όταν παίρνουν πτυχία και πολλές φορές η αγορά εργασίας δεν μπορεί να απορροφήσει αυτούς τους πτυχίουχους, είναι λογικό να θυμώνουν. Είναι λογικό να πικραίνονται. Στο κάτω της γραφής και εγώ όταν ήμουν νέος και είχα οργιστεί και είχα πικραθεί και είχα βγει στον δρόμο και είχα διαδηλώσει. Το θέμα είναι όλα αυτά να γίνονται σε ένα πλαίσιο μέσα από το οποίο μπορούν πράγματι τα παιδιά να πιέσουν όλους μας να γίνουμε καλύτεροι. Και όχι βέβαια σε ένα πλαίσιο το οποίο πολλές φορές εκτραχύνεται, πηγαίνει στα άκρα ή στις ακρότητες. Η αλήθεια δεν βρίσκεται ποτέ ούτε στα άκρα, ούτε στις ακρότητες, ούτε κυρίως στη βία. Η αλήθεια βρίσκεται όταν μπορείς να συνθέτεις απόψεις και όταν ακόμα και το πεζοδρόμιο μπορεί να βοηθήσει να γίνει κάποιος καλύτερος. Though we are in the same place, we surely know the beauty of each other's face. And to each other we are not loving,